Λοιπόν, τώρα ρίχνουμε νερό. Έχει τελειώσει το γυάλισμα και το κεραμικό. Βλέπεις πως γλιστράει το νερό από πάνω. Κοίτα, οι φυσαλίδες μόνες τους φεύγουν. Και αυτό το νερό τώρα που μένει επάνω, μόλις ξεκινήσουμε θα έχει φύγει όλο. Κοίτα τώρα στο τσάμι. Στο τσάμι έχει γίνει νανοτεχνολογία. Κοίτα το νερό στο τσάμι. Τίποτα επάνω. Αυτές οι σταγόνες στην βροχή θα φεύγουν όλα πίσω. Κοίτα τώρα πάλι τώρα. Τέλος, ξεχνάμε από ερπαντικά, τίποτα. Γυρνάμε από τη βροχή, το σκουπίζουμε με ένα πανί και τέλος, είναι έτοιμο. Ούτε σαπουνάδες, ούτε τίποτα.